Στη μακρινή Περσία, κάποτε επί Χριστού, μάγοι σοφοί ερεύνησαν ένα άστρο του ουρανού. Αυτό τους καθοδήγησε να φτάσουν στον Χριστό. Χάρη σε αυτό προσκύνησαν τον έναν τον μοναδικό, τον βασιλέα της αγάπης, της αλήθειας, της χαράς, που ήρθε στον κόσμο και έχισε το αίμα του για μας. 3 χρόνια και 3 μήνες με 3 όμορφες γραμμές. Κάποτε στη Περσία, μάγοι σοφοί της εποχής εκείνης, ξακουστοί για τις τρομερές γνώσεις τους, παρατηρώντας τον ουρανό, ανακάλυψαν ένα υπέρλαμπρο άστρο. Πίστευαν ότι αυτό το άστρο προμηνύει τον ερχομό ενός ξεχωριστού βασιλιά. Αποφάσισαν να το ακολουθήσουν και να πάνε να προσκυνήσουν αυτόν τον βασιλιά. Οι μάγοι Μελχιόρ, Βαλτάζαρ, Κασπάρ και Άρταβαν. Ο καθένας πήρε μαζί του και ένα δώρο προς τιμήν του νεοφερμένου βασιλιά. Όμως οι 3 μόνο φτάσανε εγκαίρως στο νεογέννητο Άγιο Βρέφος. Στο χιόνι και την πάχνη βρήκαν το Χριστό στη φάτνη 3 αγγέλοι φέρουν. Ο 4ος μάγος, ο Άρταβαν, έμεινε πίσω να συγκεντρώσει χρήματα για να αγοράσει το δώρο του για τον μεγάλο βασιλιά. 3 μοναδικά πολύτιμους λίθους, ρουμπίνι, ζαφύρι και ένα σπάνιο μαργαριτάρι. Μα δεν πρόλαβε. Άργησε τόσο ώστε ο νεογέννητος Χριστός χρειάστηκε να φυγαδευτεί με την Παναγία Μητέρα του στην Αίγυπτο, μακριά από τον σκληρόκαρδο και δαιμονισμένο ηγεμόνα Ηρώδη. Έφτασε ακριβώς τη στιγμή του μαρτυρίου των πρώτων αγγέλων, της σφαγής των ιππίων. Φωνή εν ραμά οικούσθη, θρήνος και κλαθμός και ο δειρμός πολλής. Ο Άρταβαν δεν έχασε μόνο την ευκαιρία να συναντηθεί με τον βασιλέα των βασιλέων. Έχασε και ένα από τα πολύτιμα πετράδια του. Έδωσε το διαμάντι για να σώσει ένα παιδί από τη βέβαιη σφαγή του. Λυπήθηκε, δεν μετάνιωσε. Η ζωή ενός παιδιού ήταν πιο σημαντική από τον πανάκριβο και σπάνιο πολύτιμο λίθο. Η ελπίδα δεν χάθηκε. Ο Άρταβαν συνέχισε την αναζήτησή του. Ένιωθε ότι και έτσι θα μπορούσε να βρει τον βασιλιά του. Τα πιο ωραία και ιδανικά στη ζωή μας έρχονται με δυσκολίες. Ο Άρταβαν δεν εγκατέλειψε το όνειρό του. Ακολουθούσε το άστρο του. Αγωνιζόταν και δεν παρετούνταν. Τι είναι πάλι? Ένας πληγωμένος οδηπόρος. Ένας άνθρωπος χτυπημένος από ληστές. Ζητά βοήθεια. Ο ίδιος είναι γιατρός. Δεν μπορεί να παραβλέψει. Ξεχνά προς στιγμή το θέλω του. Προέχει ο άνθρωπος. Του προσφέρει τις πρώτες βοήθειες. Χωρίς άλλη σκέψη, θυσιάζει και το δεύτερο πολύτιμο πετράδι του. Ο χτυπημένος άνθρωπος χρειάζεται φάρμακα.
μαργαριτάρι. Ναι, ένα μαργαριτάρι, το τελευταίο που του έχει απομείνει. Τίποτα δεν έχει χαθεί ακόμα. Μόνο που τα χρόνια περνούν. Εκείνος ακόμα δεν έχει φτάσει στο στόχο του και τα χρόνια περνούν. Ο δρόμος είναι δύσβατος, οι κίνδυνοι που παραμονεύουν πολλοί. Να και οι ληστές, έτοιμοι για το χειρότερο, αρπάζουν από τα χέρια του και το τελευταίο πολύτιμο μαργαριτάρι, εχμαλωτίζοντάς τον. Και ο χρόνος περνά απομακρύνοντας τον ίδιο από τον ποθητό στόχο. Ως γιατρός είναι απαραίτητος, σημαντικός. Οι ληστές, άνθρωποι κι αυτοί. Άνθρωποι στο περιθώριο, ασθενείς σωματικά και ψυχικά. Η λέπρα μαστίζει. Η οικονομική δυσχέρεια επιδεινώνει την κατάσταση. Η κοινωνία δεν επικοινωνεί με τέτοιου είδους ανθρώπους. Ο γιατρός Άρταβαν παλεύει με τον αδικημένα αιχμάλωτο Άρταβαν. Για να βοηθήσει ως γιατρός, ζητά πίσω το πολύτιμο μαργαριτάρι του. Δεν ξεχνά τι θέλει και τι ψάχνει. Ένα ακόμα εμπόδιο. Εκέ, ο στόχος δεν έχει χαθεί. Ο άνθρωπος γιατρός Άρταβαν καταπιάνεται με τον πάσχοντα άνθρωπο, δίνοντας τον ίδιο του τον εαυτό, θυσιάζοντας την ίδια του την υγεία. Έχουν περάσει ήδη 30 χρόνια και ξαφνικά, γέρος και ασθενής πια, ακούει για εκείνον, τον έναν και μοναδικό, που νόσους θεραπεύει και λεπρούς καθαρίζει. Ναι, ο βασιλιάς του, αυτός που ψάχνει τόσα χρόνια, είναι κοντά. Θα πάει να τον συναντήσει και έχει και το πολύτιμο μαργαριτάρι. Επιτέλους φεύγει, ελεύθερος από τους πρώην ληστές ασθενείς, χάρη στην τριετή αυτοθυσιαστική προσπάθειά του. Φτάνει σε Ιεροσόλυμα και τι κρίμα! Δεν μπορεί να δει εκείνον που έψαχνε 33 ολόκληρα χρόνια. Έφτασε αργά. Ο Γολγοθάς είναι ο δρόμος που περπατά τώρα εκείνος, κουβαλώντας έναν βαρύτατο σταυρό. Για την αγάπη του και την προσφορά του οδηγείται στην χειρότερη μορφή θανάτωσης, τη σταύρωση. Ο Άρταβαν αγωνίζεται να προλάβει. Τι να προλάβει? Λίγο πριν φτάσει, δίνει και το τελευταίο πολύτιμο πετράδι του, ως συνέχειρο για την απελευθέρωση μιας σκλάβας, της κόρης ενός παλιού του γνώριμου, που στο παρελθόν τον είχε πουλήσει και τον είχε κοροϊδέψει. Η αγάπη δεν έχει όρια. Και ο Άρταβαν τελειώνει εκεί. Η γερασμένη καρδιά του
τον προδίδει, απέναντι από τον Σταυρό, που είναι καρφωμένος εκείνος, ο βασιλιάς των βασιλέων. Δεν πρόφτασα, Θεέ μου, ψελίζει στην τελευταία του πνοή. Τα χέρια μου είναι άδεια. Έχασα τα δώρα που έφερνα για σένα. Συγγνώμη, Κυριέ μου. Όχι, Άρταβαν, μου τα έδωσες όλα. Πείνασα και μου έδωσες να φάω. Δίψασα και μου έδωσες να πιω. Ξένος ήμουν και με μάζεψες. Γυμνός και με έντυσες. Άρρωστος και με περιέθαψες. Σε φυλακή και ήρθες να με δεις. Έλα λοιπόν στην αιώνια χαρά του Κυρίου σου. Αυτή ήταν η ιστορία του Άρταβαν του μάγου, που έχασε τα πάντα από τη ζωή αυτή. Στα αλήθεια όμως κέρδισε μια θέση ζηλευτή κοντά στον Κύριό μας και αιώνια θα ζει, για να θυμίζει σ' όλους μας αγάπη τι θα πει. Οι τρεις μάγοι με τα δώρα ταξιδεύανε στη χώρα 3 χρόνια και 3 μήνες με 3 όμορφες καμήλες. 3 καμήλες στολισμένες ταξιδεύαν φορτωμένες με 3 μάγους και 3 σάκους 3 λογιών δώρα γεμάτα.